Καλησπέρα σας κυρίες και κύριοι. Καλησπέρα σας. Καλησπέρα και σε εσάς. Βρισκόμαστε ξανά μετά από 3 μήνες. Μετά από μια κοπή που τουλάχιστον εμάς μας λείψατε. Πάρα πολύ. Μας λείψανε. Και μας στέλνουν και συνέχεια email ότι τους λείψαμε και εμείς. Παίρναν τηλέφωνο, πότε αρχίζει η εκπομπή. Είμαστε εδώ λοιπόν για να αρχίσει το πάρτι. Ένα πάρτι που θα ξεκινήσει σήμερα το βράδυ και θα κρατήσει στους επόμενους 10 μήνες. Μέχρι το τέλος Ιουνίου ή αρχές Ιουλίου. Η Πύλη του Ανεξήγητου, μια εκπομπή που έχετε αγαπήσει πάρα πολύ. Και εμείς λοιπόν καθίσαμε αυτό το καλοκαίρι, με τις όποιες δυσκολίες είχαμε, τις δικές μου εννοώ, και είπαμε να κάνουμε μια καινούργια περίπου εκπομπή. Με βάση βεβαίως αυτή την εκπομπή που ξέρετε και έχετε αγαπήσει, αλλά επειδή είναι Σαββατόβραδο και επειδή έχετε χειμώνας και θα έχουμε και νύχτες περίεργες με κρύα κλπ. Και θα είστε όλοι σπίτι σας, είπαμε να κάνουμε μια εκπομπή που να είναι και λιγάκι γιορτή. Να συμμετέχετε και εσείς από το σπίτι σας μαζί μας. Να μην είστε δηλαδή απλά αμέτωχοι τηλεθεατές. Βλέπετε λοιπόν ότι έχουμε καταρχήν αλλάξει μια διαρρύθμιση στο στούντιο. Θέλω να μου δώσει ένα γενικό ο σκηνοθέτης μας, ο κύριος Μάνος, ο Μαύρος. Βλέπετε ότι εδώ πέρα υπάρχει μια μεγάλη οθόνη. Και είναι μία από τις συνεργάτες μου, η Μίρκα Γιαννούλη. Δεν την έχουμε εκεί πέρα τιμωρία. Την έχουμε εκεί πέρα γιατί θα κάνουμε κάτι μαζί της. Γεια σου, Μίρκα. Γεια σας. Νιώθεις καλά? Αν έχετε καλή διαίσθηση, θα καταλαβαίνετε ότι έχω τρακ. Έχεις τρακ. Επόμενο είναι. Και εδώ πέρα είναι παλιοσύρας. Αυτή εδώ πέρα είναι καραβάνες παλιές. Έχουν παλιώσει. Κυρίες και κύριοι, είναι 3 από τα παιδιά μου αυτά που βλέπετε. Ο Γιάννης, η Όλγα, η Μίρκα. Το 4ο παιδί μου στις Πύλους του Ανεξήγητου, η Νάντι, η Παπαμίτσου, είναι πάνω στο κοντρόλ. Είναι αυτή που θα αλλάζει τα διάφορα που θα βλέπετε σε λίγο, τίτλους κλπ. Μαζί της είναι ο Μάνος ο Μαύρος σκηνοθέτης, με την επίσης δεύτερη σκηνοθέτηδά μας, την Κατερίνα την Παπαδοπούλου. Να μην την αφήσουμε μόνη της, να πάμε λίγα εκεί πέρα. Σήμερα το βράδυ καταρχήν έχουμε ένα πολύ ενδιαφέρον θέμα. Είναι ο Γιάννης ο λοκατζής της ιστορίας. Ναι. Η μία είναι η τρυφερή, ας πούμε, η ύπαρξη, βλέπετε, είναι σαν πεταλουδίτσα, σαν αγγελάκι. Ο άλλος είναι ο λοκατζής. Καμιά φορά πλακωνόμαστε μεταξύ μας. Τον νικάω πάντοτε βέβαια, γιατί εγώ είμαι πιο δυνατός. Πήγα στον Όλυμπο με μια ομάδα ορειβατών και. Πήγαμε για δεύτερη φορά στον Όλυμπο. Αναρριχητών. Ακριβώς. Ναι. Εκεί πέρα λοιπόν, εκεί πέρα στις κορυφές του Ολύμπου, συνέβη κάτι μοναδικό. Το οποίο έχει καταγραφεί σε βίντεο και σε φωτογραφίες. Ένα γεγονός που θα σας αφήσει πραγματικά άφωνους. Έχει καταγραφεί σε εικόνα. Θα σας τη δείξουμε στη συνέχεια της εκπομπής. Να πάμε λιγάκι στη Μίρκα. Εδώ πέρα λοιπόν θα κάνουμε κάθε εβδομάδα ένα πείραμα που θα το διαχειρίζεται η Μίρκα. Ένα πείραμα που θα συμμετέχετε και εσείς από το σπίτι σας. Θα συμμετέχουν οι καλεσμένοι μας στο στούντιο. Ποιο είναι το πείραμα που θα δούμε σήμερα? Εκείνο που νομίζω ότι είναι καλό να πούμε πρώτα στους τηλεθεατές μας είναι ότι το πείραμα που θα γίνεται live στο στούντιο, όλα τα πειράματα που θα γίνονται live στο στούντιο κάθε φορά από τις Πύλες του Ανεξήγητου, με τη συμμετοχή τη δική σας από το σπίτι σας, είναι πειράματα που έχουν γίνει σε πανεπιστήμια του εξωτερικού, από τα τμήματα ψυχολογίας και ψυχικών ερευνών, αλλά μοιάζουν με παιχνίδια. Οπότε μπορείτε να συμμετέχετε πάρα πολύ άνετα και να ανακαλύπτετε ενδιαφέροντα πράγματα για τον εαυτό σας. Ωραία. Το πείραμα το πρώτο που θα κάνουμε σήμερα θα βοηθήσει εσάς που είστε στο σπίτι σας και τους καλεσμένους μας να διαπιστώσουν αν έχουν αυτό που λέμε έκτη αίσθηση. Αν μπορούν να βλέπουν το μέλλον. Αν έχουν τη δυνατότητα να είναι διορατικοί άνθρωποι. Να έχουν διαίσθηση. Υπάρχουν 4 φάσεις του πειράματος. Θα το κάνουμε περίπου στις 12 και 4 θα το αρχίσουμε. Γιατί έχουμε να δείξουμε κάποια άλλα πράγματα προηγουμένως. Θα ξεκινήσουμε λοιπόν το πείραμα. Έχει 2 φάσεις στην αρχή, άλλες 2 μετά και στο τέλος είναι το συμπέρασμα. Όταν φτάσουμε στο τέλος, ανάλογα με τη βαθμολογία που θα έχετε πάρει, με το αποτέλεσμα που θα σας έχει πει η Μίρκα, θα μπορούμε να ξέρουμε και θα μπορείτε να ξέρετε κι εσείς αν έχετε διαισθησή έντονη. Και οι άνθρωποι που θα επικοινωνήσουν μαζί μας και θα έχουν επιτύχει το μεγαλύτερο ποσοστό στο πείραμα αυτό, τους έχουμε μια έκπληξη. Λοιπόν. Περισσότερο για το πείραμα διαίσθησης που σας είπα ότι έχετε καλή, γιατί με καταλαβαίνετε πώς νιώθω τώρα. Μια χαρά είσαι. Δεν έχεις πρόβλημα. Μια χαρά είσαι. Ωραία. Θα ανακαλύψουμε λοιπόν τις κρυμμένες δυνάμεις σας. Πόσο ισχυρές είναι αυτές, αν μπορείτε να προβλέψετε γεγονότα στη ζωή σας. Αυτό μπορεί να σας κάνει να νιώσετε ξεχωριστοί, αλλά δεν είναι πάντα ευχάριστο, γιατί τα γεγονότα που προβλέπουμε δεν είναι πάντα καλά. Οκ, λοιπόν.
Τους αφήνω για την άλλη πέρα λίγο μόνοι σου, πάω εδώ πέρα πάλι στα παιδιά. Κυριάννη, τι θα κάνουμε σήμερα με τον Όλυμπο? Λοιπόν, να πούμε καταρχήν ότι πρόκειται για την δεύτερη αποστολή που κάναμε στον Όλυμπο και σαν μια επέτειο της εκπομπής των πυλών για 6 πλέον χρόνια, έτσι και εμείς πρέπει να ξεκινήσουμε την εκπομπή αυτή με κάτι το οποίο πραγματικά μας άφησε άφωνους. Γιατί κάποια στιγμή λοιπόν μες στο καλοκαίρι χτυπάει το τηλέφωνο, το σηκώνω και μου λένε ότι υπάρχει ένα φαινόμενο που παρουσιάστηκε στον Όλυμπο. Μην πεις τι είναι, δεν θα πω τίποτα. Ξέρετε τι μου κάνουν κάθε φορά. Ετοιμάζουμε την εκπομπή, κρατάμε μερικά πράγματα για να έχει ενδιαφέρον η εκπομπή και να το περιμένετε κι εσείς. Και κράπ μου το λένε στην αρχή και τρελαίνομαι. Λοιπόν, τώρα επειδή το είπες, θα το πω. Λέγε λοιπόν. Λοιπόν, λαμβάνουμε αυτό το τηλεφώνημα και η έκπληξη που μας περίμενε ήταν πραγματικά κάτι το ιδιαίτερο. Κάτι το οποίο μέχρι τώρα δεν είχαμε κανένα στοιχείο. Το τι είναι αυτό θα το δείτε στη συνέχεια της εκπομπής, γιατί έχει αποτυπωθεί και σε φωτογραφίες και σε βίντεο. Στο σημείο αυτό θέλω να ευχαριστήσουμε πάρα πολύ την ελληνική ομάδα διάσωσης, η οποία ήταν εκεί πέρα. Οι ίδιοι κατέγραψαν ακριβώς αυτό το φαινόμενο και είχαν την ευγενική θέληση να μας το παραχωρήσουν για να το χρησιμοποιήσουμε στην εκπομπή αυτή εδώ. Λοιπόν, Πάμε λοιπόν, πριν μιλήσει η Όλγα, σε ένα διαφημιστικό διάλειμμα. Εντάξει, λοιπόν, φύγαμε. Λοιπόν, είμαστε κοντά σας. Το πάρτι λοιπόν έχει αρχίσει εδώ και μερικά λεπτά. Για εσάς τους ανεξήγητους και τις ανεξήγητες. Ξέρετε, κάθε φορά με βλέπει ο Αντώνης ο Ρέμος κάπου έτσι, καμία παρέα, μου λέει «Γεια σου ρε Χαρδαβέλα, ανεξήγητε». Οκ. Λοιπόν, πρώτο μας θέμα και μεγάλο μας θέμα. Μια αποστολή στον Όλυμπο, στις κορυφές του Ολύμπου, όπου συνέβη ένα μοναδικό γεγονός, το οποίο καταγράφηκε σε βίντεο και σε φωτογραφίες. Θα σας το δείξουμε. Πραγματικά θα σας εκπλαγείτε από αυτό που θα δείτε. Ορειβάτες και στρατιωτικοί το έζησαν, το γεγονός, το είδαν, το κατέγραψαν και είχαν την καλοσύνη να μας το δώσουν για να σας το παρουσιάσουμε. Ένα μοναδικό γεγονός στις κορυφές του Ολύμπου. Ένα πείραμα που θα το κάνουμε μαζί, εσείς από το σπίτι σας και εμείς από το στούντιο, ζωντανά, εδώ στην εκπομπή. Ένα πείραμα σε 2 φάσεις που θα σας βοηθήσει να ανακαλύψετε εάν μπορείτε να βλέπετε το μέλλον. Δηλαδή, να είσαστε, ας πούμε, διορατικοί άνθρωποι, να έχετε την έκτη αίσθηση. Ίσως μικρά medium. Και το τρίτο θα είναι τι? Έχουμε άλλη μια έκπληξη για απόψε που θα ισχύει και για κάθε Σάββατο βράδυ. Υπάρχουν κάποια ερωτήματα, κάποια περίεργα αν θέλετε γεγονότα, τα οποία δεν μπορούμε να τα εξηγήσουμε και πιστεύουμε ότι δεν υπάρχουν και εξηγήσεις για αυτά. Ωστόσο, η επιστήμη τα ψάχνει. Υπάρχουν επιστημονικά τμήματα σε πανεπιστήμια που προσπαθούν να δώσουν απαντήσεις σε ερωτήματα που σε εμάς μπορεί να φαίνονται τρελά, εντός εισαγωγικών. Να περάσουμε στο απόψινό μας θέμα όμως. Θα σας αποκαλύψουμε στην εκπομπή ποια είναι η στενή σχέση που συνδέει την ωραία Ελένη Μενεγάκη με τον ωραίο και διάσημο του Hollywood, Brad Pitt. Θα μου πείτε τώρα, τρελαθήκαν οι άνθρωποι τύποι θα μας δείξουν τι σχέση και τι συνδέει τη Μενεγάκη με τον Brad Pitt. Δεν είναι κουτσομπολιστικό. Δεν είναι μεσημεριανό ή πρωινό κατασκεύασμα. Είναι μια έρευνα επιστημονική που έχει γίνει στην Αμερική και που αποκαλύπτει τη στενή, άγνωστη μέχρι τώρα σχέση και σύνδεση μεταξύ πράγματι Ελένης Μενεγάκη και Brad Pitt. Αυτά στη συνέχεια της εκπομπής, γιατί πρέπει να ξεκινήσουμε λιγάκι για τον Όλυμπο. Πάμε λοιπόν εκεί ψηλά στις κορυφές του Ολύμπου, στα 2.900 περίπου μέτρα. Όταν λοιπόν πήγαμε πέρσι εκεί πέρα, είχαμε την δυνατότητα να καταγράψουμε μαρτυρίες ανθρώπων και να πάρουμε, αν θέλετε, μία εικόνα των πραγμάτων που συνέβαιναν εκεί πέρα, αλλά μόνο εξακοής. Δεν είχαμε τη δυνατότητα να το καταγράψουμε αυτό σε εικόνα και σε αποδεικτικά στοιχεία. Φέτος λοιπόν έχουμε αυτή τη δυνατότητα και το έχουμε καταφέρει μόνο και μόνο για εσάς. Όμως, το τι ακριβώς συνέβη θα το δούμε παρακάτω. Θέλω λοιπόν να περάσουμε να πάρετε μία εικόνα του τι ακριβώς συνέβη πέρσι και να κάνουμε τη σύγκριση του πέρσι με το φέτος, για να μπορέσετε πλέον να καταλάβετε ποια είναι η διαφορά και πώς καταγράφεται. Δεν θα δούμε τώρα τη σύγκριση του πέρσι με το φέτος. Θα δούμε αμέσως τώρα, θα πάρουμε μια μικρή γεύση από αυτά που έζησε στον Όλυμπο. Είναι ο πρόλογος του θέματος Όλυμπος. Αυτό ήθελα να πω. Πάμε. Ιούλιος 2009 στις κορυφές του Ολύμπου. Ξαφνικά εμφανίζεται κάτι μπροστά σε ομάδα του ελληνικού στρατού. Η δικιά μου εκτίμηση είναι ότι είναι κάτι το οποίο δεν ανήκει στο βουνό. Δεν ανήκει σίγουρα στο βουνό.
Ποια φοβερά μυστικά κρύβονται στον Όλυμπο? Υπάρχουν κάποιες μαρτυρίες και μάλιστα και από πάρα πολύ αξιόπιστα πρόσωπα, αξιωματικού στρατού παράδειγμα, οι οποίοι περιγράφουν με απόλυτη αξιοπιστία και χωρίς να κάνουν κανένα λάθος από τη μία περιγραφή στην άλλη. Λοιπόν, πράγματα τα οποία αν ακουστούν ακούγονται εντελώς εξωπραγματικά. Παράδειγμα για περίεργους θόλους μέσα στον Όλυμπο που υπάρχει δραστηριότητα. Κάποιοι όμως πρόλαβαν να φωτογραφίσουν αυτό το άγνωστο κάτι στον Όλυμπο. Στις φωτογραφίες πραγματικά ήταν κάτι εντυπωσιακό όταν πήγαμε να κάνουμε συνέχεια την ανάλυση επιχείρησης για να δούμε τα λάθη και τις αδυναμίες που κάνουμε στην όλη προσπάθεια αυτή. Οι πρώτοι που είδαν και αναλύσαν τις φωτογραφίες είδαν κάτι σε μία φωτογραφία. Οι πύλες του Ανεξήγητου έχουν αυτά τα συγκλονιστικά οπτικά ντοκουμέντα από τον Όλυμπο και θα σας τα αποκαλύψουμε αυτό το βράδυ. Πράγματι λοιπόν θα έχετε λίγο υπομονή, σε καμιά ώρα, μία μισή από τώρα, θα σας δείξουμε αυτά τα ντοκουμέντα τα οπτικά από τον Όλυμπο και πραγματικά θα μείνετε έκπληκτοι, διότι έχει καταγραφεί αυτό το φαινόμενο που λέμε από την αρχή, που είναι μοναδικό και είναι ανεξήγητο, σε κάμερα και σε φωτογραφικές μηχανές. Παράλληλα με το θέμα του Ολύμπου θα κυλάει, θα τρέχει και το πείραμα που λέμε ότι θα κάνουμε σήμερα το βράδυ. Και θα έχουμε σε κάθε εκπομπή ένα σχετικό πείραμα. Το πείραμα λοιπόν που θα κάνουμε σήμερα το βράδυ με τη συμμετοχή τη δική σας από το σπίτι και με τους φίλους που είναι κοντά μας έχει σχέση με την έκτη αίσθηση, με τη δυνατότητα προβλέψεων από το μέλλον. Να δούμε λοιπόν τι σημαίνει, πώς θα γίνει το πείραμα αυτό λιγάκι. Ανακαλύψτε απόψε κρυμμένα χαρίσματα του εαυτού σας. Μαζί, αυτό το βράδυ, εσείς από το σπίτι και εμείς από το στούντιο, θα βρούμε τους ξεχωριστούς ανθρώπους ανάμεσά σας. Σε λίγο, ένα πείραμα με την συμμετοχή όλων σας για να μετρήσουμε ποια δύναμη πρόβλεψης γεγονότων έχετε. Αυτό λοιπόν το πείραμα που θα το ξεκινήσουμε περίπου σε μισή ώρα από τώρα, προϋποθέτει κάποια πράγματα. Θα πάρετε όλοι σας 4 λευκές κόλλες μπροστά σας και ένα μολύβι. Σε κάθε κόλλα, που είναι, η κάθε κόλλα αντιστοιχεί 4 φάσεις του πειράματος. Θα γράψετε νούμερα από το 1 μέχρι το 10. Έχετε κάποια χαρτιά νομίζω, να μου δώσετε να μας βοηθήσετε. Ευχαριστώ, θα σας το ξαναδώσω. Είναι αυτά εδώ, μια κάμερα να μας το δείξει από κοντά παρακαλώ πολύ. Είναι αυτά εδώ πέρα λοιπόν τα χαρτιά, θα γράψετε σπίτι σας σε λευκές κόλλες από το 1 μέχρι το 10. Αυτό είναι, από το 1 μέχρι το 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Θα αφήσετε κενό. Θα αφήσετε κενό γιατί εκεί πέρα πρέπει κάτι να γράψετε την ώρα που θα γίνεται το πείραμα. Λοιπόν, 4 κόλλες χαρτί μπροστά σας, ένα μολύβι, σε μισή ώρα ξεκινάμε το πείραμα. Να δούμε όμως τον πρόλογο και για το τρίτο θέμα που έχουμε απόψε, σε αυτή την περίεργη ερώτηση, απορία, όπως εσείς τη βλέπετε. Ποια είναι λοιπόν η στενή σχέση που συνδέει την Ελένη Μενεγάκη και τον Brad Pitt? Η απάντηση είναι επιστημονική και σαφώς δεν θίγουμε τα προσωπικά τους δεδομένα. Ποιο είναι το μεγάλο μυστικό ανάμεσα στην Ελένη Μενεγάκη και τον Brad Pitt? Δεν κάνουμε κοτσομπολιό. Επιστήμονες ανακάλυψαν τι συνδέει την ωραία Ελένη με τον ωραίο Pitt. Απόψε η αποκάλυψη της σχέσης Μενεγάκη-Brad Pitt χωρίς να παραδιάζουμε τα προσωπικά τους δεδομένα. Θα μπορούσε αυτό να είναι και ένα πάρα πολύ ωραίο έτσι, ένιγμα ή ένα ωραίο τεστ που θα σας βάλουμε σήμερα το βράδυ. Δεν είναι ένιγμα όμως, είναι απαντημένο από μια επιστημονική έρευνα. Βάλαν κάτω τη Μενεγάκη και τον Brad Pitt και βρήκανε ότι έχουν μια πολύ στενή σχέση μεταξύ τους. Θα τη δούμε στη συνέχεια της εκπομπής. Όλα αυτά τα ωραία πράγματα λοιπόν κυρίες και κύριοι, γιατί είπαμε αυτή η εκπομπή να γίνει και λίγο έτσι μια γιορτή σαββατιάτικη. Βλέπετε ότι έχουμε πάρα πολλά πράγματα τα οποία είναι διαφορετικά μεταξύ τους, αλλά και έχουν και μια ζωντάνια. Όλα αυτά λοιπόν τα πράγματα που κουβεντιάσουμε με τον κύριο Θανάση Λερμπίλη. Καλησπέρα σας. Καλησπέρα σας. Που είναι ψυχολόγος, πρόεδρος του Πυθαγορείου Ολυμπίου Ιδρύματος και μας βοήθησε πάρα πολύ στην έρευνά μας στον Όλυμπο.
με την κυρία Ευησύρου, καλησπέρα σας, που είναι γνωσιακή ψυχολόγος, και με τον κύριο Νίκο Αλεξόπουλο. Καλησπέρα, κύριε Αλεξόπουλο, ο οποίος είναι εκπαιδευτής ραντάρ και μαθηματικός. Μας χρειάζεται γιατί τα ραντάρ έχουν παίξει πολύ μεγάλο ρόλο στη σημερινή μας αποστολή στον Όλυμπο. Τηλέφωνο εκπομπής 5707-900, είναι 10 γραμμές οι συνεργάτες μου στις θέσεις τους. Και Γιάννη, να ξεκινήσουμε σιγά σιγά την αναρρίχησή μας στον Όλυμπο. Βεβαίως. Πάμε λοιπόν να δούμε βήμα-βήμα τι ακριβώς συνέβη πριν από 3 μήνες, όταν λοιπόν χτύπησε το τηλέφωνο και μας είπαν ότι ελάτε, κάτι συμβαίνει. Κάτι το οποίο προκάλεσε σοκ και δέος στους ανθρώπους οι οποίοι ήταν εκεί πέρα, ήταν όλοι αξιόπιστοι και ένας προς ένα βεβαίως βεβαιώνει το γεγονός αυτό. Σοκ και δέος στον Όλυμπο. Ένας χρόνος πέρασε από τότε που η εκπομπή μας εξόρμησε τον Όλυμπο για να ανακαλύψει τα κρυμμένα μυστικά του Ιερού Βουνού. Το Σεπτέμβριο του 2008, σε συνεργασία με την ελληνική ομάδα διάσωσης, εξερευνήσαμε τις κορυφές των θεών και αναδείξαμε φαινόμενα περίεργα και ανεξήγητα. Ηλεκτρομαγνητικά πεδία που επηρεάζουν πυξίδες, μορφές περίεργες αποτυπωμένες σε βράχους στις απόκρημες πλαγιές, θεάσεις αγνώστων αντικειμένων και τόπους ιερής γεωγραφίας που αποτυπώνουν ολόκληρο το γαλαξία. Δεν είναι εύκολο να κατακτήσεις τον Όλυμπο. Χρειάζεται ψυχική και σωματική δύναμη, υπομονή, προσοχή, γιατί κάθε μέτρο του βουνού μπορεί να κρύβει ένα κίνδυνο. Και κυρίως χρειάζεται ο επισκέπτης του Ολύμπου έναν οδηγό που να ξέρει τα περάσματα. Αλλά το ταξίδι αυτό στο Ιερό Βουνό μοιάζει με μια περιπλάνηση στον κόσμο του ένθεου και διαφορετικού από αυτόν τον κόσμο που ζούμε στην πόλη και στην καθημερινότητα. Σε εκείνη την αποστολή των πυλών, πριν ένα χρόνο στο Βουνό των Θεών, ο Όλυμπος μας είχε αποκαλύψει κάποια από τα μυστικά του. Αλλά το πιο σημαντικό μας το κράταγε. Ένα μυστικό που συνδέει τις κορυφές του Ολύμπου με το διάστημα. Ένα μυστικό που αποκαλύφθηκε πριν 3 μήνες, τον περασμένο Ιούλιο. Όλα ξεκίνησαν από ένα ατύχημα στον Όλυμπο. Κάποιος Βούλγαρος ορειβάτης τραυματίστηκε καθώς ανέβαινε πάνω στο λούκι. Ζητήθηκε η συνδρομή της ομάδας διάσωσης. Εκείνο τον καιρό δεν υπήρχαν προσβάσιμα ελικόπτερα. Ένας εθελοντής έδωσε το δικό του. Και παίρνοντας αυτή τη διαδρομή εδώ πέρα προς την περιοχή Πετρόστρουγα, λίγο πιο πάνω σκούρτα στα 2.200, το ελικόπτερο δέχτηκε μια ρηπή αέρα και έπεσε. Οι διασώστες δεν τραυματίστηκαν, αλλά συνέχισαν την αποστολή τους και κατόρθωσαν να το σώσουν τον Βούλγαρο ορειβάτη. Μας ειδοποίησε το καταφύγιο ότι έχουμε ατύχημα. Ένας ορειβάτης έχει καταπέσει και μάλιστα σε σημείο πολύ επικίνδυνο, στο λούκι πάνω και σε πολύ ψηλό υψόμετρο, και έπρεπε άμεσα να μεταφερθεί. Βράδιαζε, οπότε υπήρχε κίνδυνο σε περίπτωση που διανυκτέρευσης του να πεθάνει. Άρα έπρεπε να μεταβούμε γρήγορα. Το πεσμένο ελικόπτερο ήταν ένα επικίνδυνο σκουπίδι στην καθαρότητα του Ολύμπου και η ελληνική ομάδα διάσωσης, ένα χρόνο μετά το ατύχημα με τη συνδρομή της αεροπορίας στρατού, ξεκίνησε την επιχείρηση αποκομιδής του διαλυμένου ελικοπτέρου από το Βουνό των Θεών. 28 Ιουλίου έγινε επιχείρηση. Το πρωί ο καιρός ήταν κλειστός. Κάπου προς το μεσημέρι άνοιξε ο καιρός και με τη συνδρομή του στρατού και τη συμμετοχή τους, με ένα ελικόπτερο Σινούκ, προσπάθησαν να προσεγγίσουν το μέρος σκούρτα στα 2.200 που ήταν πεσμένο το ελικόπτερο, το τεμαχίσαν η ομάδα διάσωσης και προσπάθησαν να το μεταφέρουν. Η επιχείρηση ήταν άκρως επιτυχής. Δεν έχει ξαναγίνει τέτοια επιχείρηση σε τόσο δύσβατα και με τόσο δύσκολες συνθήκες. Λοιπόν, τι το περίεργο όμως παρουσιάστηκε την ώρα που γινόταν η επιχείρηση, καταγραφόταν η όλη δράση από κάμερες και από φωτογραφικές μηχανές. Και από τη μεριά του στρατού και από τη μεριά της ομάδας διάσωσης. Κύριε Τσαπατσάρη, εσείς ανήκετε στην ελληνική ομάδα διάσωσης και συμμετείχατε στην επιχείρηση που έγινε για την περισυλλογή των υπολοιμάτων του ελικοπτέρου. Σωστά. Από ποια ακριβώς πλευρά ήσασταν κάτω ή μέσα στο ελικόπτερο? Αν μιλάμε για την ώρα που τραβήχτηκε η φωτογραφία,
Ήμασταν κάτω από το ελικόπτερο και το περιμέναμε να έρθει, το είχαμε μπροστά μας την ώρα που ερχόταν να προσεγγίσει για να δέσει το ελικόπτερο το κατεστραμμένο. Μεταξύ άλλων, ο ρόλος σας ποιος ήταν? Μεταξύ άλλων ήταν και η φωτογράφηση της όλης επιχείρησης. Με τι φωτογραφική μηχανή φωτογραφίζατε? Με Olympus, μια DSLR E500. Η οποία έχει φακό, τι φακό έχει πάνω? Έχει φακό 18-180. Πώς σημαίνει αυτό, ας πούμε, για τα τυπικά δεδομένα μιας φωτογραφικής μηχανής, ότι είναι τι? Ότι είναι σαφέστατα, ας πούμε, ανώτερη από μια compact μηχανή απλές του εμπορίου. Βέβαια δεν είναι και μια καθαρή επαγγελματική μηχανή. Είναι κάτι ενδιάμεσο, όμως το οποίο σου δίνει μια πολύ καλύτερη ανάλυση και καλύτερη πιστότητα από τις απλές φωτογραφικές μηχανές. Στις φωτογραφίες λοιπόν που καταγράψατε, τι παρουσιάστηκε, τι είδατε? Εκείνη την ώρα δεν είδαμε τίποτα. Όταν επιστρέψαμε όμως στη βάση μας και θέλαμε να δούμε το υλικό που τραβήχτηκε, φανταστείτε ότι το πλήθος φωτογραφιών ήταν γύρω στις 700 φωτογραφίες και έπρεπε να γίνει ένα ξεκαθάρισμα από εκεί μέσα, ποιες μας χρειάζονται, ποιες όχι, λόγω του επαναλαμβανόμενου της φωτογραφίας. Εκεί εντοπίσαμε ότι σε μία σειρά 6 φωτογραφιών, στο ίδιο καρέ της φωτογραφίας, εμφανίζεται στο 4ο καρέ, εμφανίζεται ένα αντικείμενο να περνάει στο βάθος πίσω από το ελικόπτερο. Το ραντάρ, το πολεμικό στο Χορτιάτι, δεν έκανε καμία αναφορά για οποιοδήποτε άλλο αεροσκάφος μπορεί να πετούσε εκείνη την ώρα κατά τη διάρκεια της επιχείρησης? Όχι, η αναφορά ήταν ότι δεν πετούσε τίποτα άλλο. Τίποτα απολύτως. Εκτός από το συνό. Κάποιος ήχος, κάποια λάμψη που να σας προκάλεσε έτσι μια εντύπωση στη διάρκεια της επιχείρησης, παρατηρήθηκε από εσάς ή κάποιο άλλο μέλος της επιχείρησης? Λάμψη παρατηρήθηκε μία και θεώρησε κάποιος από τους συναδέλφους μου ότι ήταν αστραπή, ότι άστραψε. Ναι. Και το συζητήσαμε και λέμε, μα πώς να αστραψε, αφού καθάρισε, ο καιρός είναι ανοιχτός. Φοβήθηκε αυτός, παρατηρούσε, μήπως ξανακλείσει ο καιρός. Είδε που άστραψε και λέει, παιδιά, αστράφτη. Δεν μπορεί να αστράφτη, αφού είναι ανοιχτός ο καιρός. Αστράφτη συνήθως όταν κλείνει ο καιρός. Αυτή η παρατήρηση, την οποία δεν τη δώσαμε και μεγάλη σημασία, αυτό βέβαια το σκεφτήκαμε μετά, εφόσον είδαμε τη φωτογραφία. Καταρχήν, πόσες φωτογραφικές μηχανές έχουν καταγράψει αυτό το αντικείμενο? Είναι μία, είναι δύο, είναι περισσότερες? 4-5 φωτογραφικές μηχανές και από διάφορες θέσεις και σε διάφορες φωτογραφίες. Αποκάλυψη σοκ. Τι φαίνεται στις φωτογραφίες από τον Όλυμπο? Τρίτη στις 11 και 4 στον αθέατο κόσμο, ο Κώστας Χαρδαβέλλας με άκρως απόρριτα έγγραφα αποκαλύπτει το σκοτεινό παρασκήνιο της νύχτας των ημείων. Οι μυστικές συνομιλίες Κλίντον, Σιμίτη, Πάγκαλου, Ντεμιρέλ και Χόλμπρουκ, οι υποχωρήσεις και πώς δεν έγινε πόλεμο στο Αιγαίο. Κυρίες και κύριοι, σπάνια σας προτρέπω να δείτε τον αθέατο κόσμο της Τρίτης για λόγους εμνότητας. Εντάξει, είναι η άλλη εκπομπή που κάνω. Αυτή όμως η Τρίτη θα σας προέτρεπα να δείτε την εκπομπή. Μετά από πολλή προσπάθεια, πριν από 2-3 μέρες, έφτασαν στα χέρια μου επιτέλους έγγραφα απόρριτα από το Αμερικάνικο Υπουργείο Εξωτερικών και από το Αμερικάνικο Υπουργείο Άμυνας, διότι μπορούσαν να αποχαρακτηριστούν πλέον. Έγγραφα που είναι οι συνεννοήσεις της Αμερικάνικης κυβέρνησης με την ελληνική κυβέρνηση για το θέμα των ημείων και με την τουρκική κυβέρνηση. Είναι διάλογοι με Αμερικάνους αξιωματούχους, με τον κύριο Σιμίτη, τον κύριο Πάγκαλο, τον κύριο Αρσένη, τον Υπουργό Άμυνας. Θα μείνετε εκπληκτοί από αυτό το παρασκήνιο που θα αποκαλυφθεί την Τρίτη για την μεγάλη εκείνη νύχτα των ημείων. Πώς φτάσαμε μέχρι το χείλος του γκρεμού και πώς σωθήκαμε τελευταία στιγμή. Με ποιες παραχωρήσεις, τι δώσαμε και τι αποτέλεσμα έχει ακόμη και για σήμερα, για τη χώρα μας, εκείνη η νύχτα με τα ήμια. Την Τρίτη με μεγάλα και αποκλειστικά και μοναδικά, θα έλεγα, απόλυτα ντοκουμέντα που θα έρθουν για πρώτη φορά στο φως από τις Αμερικάνικες Υπηρεσίες Πληροφοριών. Τώρα, γυρνάμε στον Όλυμπο. Το θέμα λοιπόν είναι τι κατέγραψαν οι κάμερες, οι φωτογραφικές και οι βιντεοκάμερες. Το γεγονός συνέβη έτσι, για πολύ μικρό χρονικό διάστημα, αλλά ήταν τόσο το διάστημα που είχαν την δυνατότητα οι ορειβάτες και οι στρατιωτικοί να βγάλουν φωτογραφίες στις μηχανές και να το φωτογραφίσουν και να το καταγράψουν σε ένα βίντεο. Αυτό λοιπόν μας το δώσανε και θα σας το παρουσιάσουμε τώρα. Πάμε λοιπόν και πάλι στον Όλυμπο
Να δούμε τη συνέχεια αυτής της εκπληκτικής ιστορίας. Να περάσουμε δηλαδή αμέσως στο επόμενο βίντεο, έτσι, το οποίο ακριβώς είναι και η συνέχεια, και να δούμε τελικά τι συμβαίνει με αυτή την υπόθεση εκεί πέρα που. Έλα, πάμε. Μην λέμε πολλά λόγια. Πάμε. Τα μέλη της ελληνικής ομάδας διάσωσης, μετά την επιτυχή εκτέλεση της επιχείρησης, θέλησαν να εξετάσουν το φωτογραφικό υλικό για να επισημάνουν τυχόν λάθη. Μήπως όμως δεν ήταν αποκλειστικά η περιέργεια να εξετάσουν το αποτέλεσμα της επιχείρησης, αλλά κάτι άλλο, ανεξήγητο, τους οδήγησε στην ανάλυση του βίντεο και των φωτογραφιών? Ήμουνα ο συντονιστής της δικιάς μας της ομάδας, ελληνικής ομάδας διάσωσης, καθότι γνώριζα καλύτερα το βουνό από όλους τους άλλους και είχα σαν επιχειρησιακό ρόλο να υποδείξω στο πλήρωμα του ελικοπτέρου τα πιθανά εναλλακτικά ελικοδρόμια σε πιθανότητα που δεν θα μπορούσε να προσγειωθεί το ελικόπτερο στο ίδιο σημείο που έπεσε, όπως ακριβώς και έγινε. Όταν λοιπόν βρεθήκατε σε εκείνο το σημείο, παρατηρήσατε κάτι στο χώρο στο οποίο να σας προκαλεί την περιέργεια? Όχι, εκείνη την ώρα δεν καταλάβαμε τίποτα. Απλώς από ό,τι είχε πει η μετρολογική υπηρεσία, ο καιρός θα ήταν πολύ καλός, μας είπε τις πρωινές ώρες. Δεν είχατε κάποια παρεμβολή περίεργη που να μην δικαιολογείται? Όχι, ναι. Κανένα πρόβλημα της επικοινωνίας. Δεν είχατε κάποια αναφορά όμως από κάποιον άλλον φορέα ότι μπορεί να πετάει κάποιο αεροσκάφος ή κάποιο άλλο αντικείμενο στην περιοχή? Όχι, και εκτός ότι δεν είχαμε τέτοια αναφορά που το ελικόπτερο θα το γνώριζε εκ της φύσεώς του, αν θα υπήρχε στρατιωτική παρέμβαση ή πολιτική παρέμβαση, πτήση στην περιοχή του Λίμπου, αλλά δεν συνηθίζεται κιόλας στους καλοκαιρινούς μήνες να κάνουν τα αεροπλάνα, τα μαχητικά είτε τα ιδιωτικά χαμηλές πτήσεις πάνω από τον Όλυμπο ή στην ευρεία τους περιοχή εκεί. Όταν πήγαμε να κάνουμε συνέχεια την ανάλυση επιχείρησης για να δούμε τα λάθη και τις αδυναμίες που κάνουμε στην όλη προσπάθεια αυτή, οι πρώτοι που είδαν και αναλύσαν τις φωτογραφίες είδαν κάτι σε μια φωτογραφία σαν να φαίνεται ένας δίσκος. Και κάναμε ένα zoom εκεί πέρα και πραγματικά ήταν μια φωτογραφία που φαινόταν ένας δίσκος. Μετά το είδαμε λίγο περισσότερο φυσικά και ήταν κάτι που δεν μπορούσαμε να το εξηγήσουμε. Τι δουλειά έχει αυτό το πραγματάκι, δεν ξέρω το αντικείμενο αυτό, κοντά στο ελικόπτερο την ώρα που εμείς επιχειρούσαμε. Βάσει τις εμπειρίες αυτές που έχετε αποκτήσει, όταν είδατε τη φωτογραφία αυτή, ποια ήταν η πρώτη αντίδραση σας? Η πρώτη μου αντίδραση, χαριτολογώντας κιόλας, φώναξα τη γυναίκα μου και λέω: έχουμε τραβήξει ένα άτια στον Όλυμπο. Δεν πίστευα όμως στην αρχή ότι θα ήταν τελικά κάτι το οποίο θα το συζητούσαμε όλοι μαζί και θα αποφανθούμε ότι τελικά όντως είναι κάτι αξιοπερίεργο. Τι είδατε εσείς, δηλαδή με το δικό σας το μάτι, τι παρατήρησατε? Έχω κάνει 2 πλάνα σε κάποιες φωτογραφίες μέσα από το παράθυρο του ελικοπτέρου. Στη μία το παράθυρο είναι καθαρό και στην άλλη φαίνεται ένα αντικείμενο που να αφήνει σαν μια ουρά θερμότητας από πίσω. Όπως επίσης έχω κάνει και 2 βιντεάκια μικρά, περίπου σύνολο 4-5 λεπτά, στα οποία φαίνεται να περνάει κάτι με πάρα πολύ μεγάλη ταχύτητα και αρκετά πιο πίσω από το ελικόπτερο. Σε τι υψόμετρο πετούσατε περίπου? Είμαστε περίπου στα 3.000 μέτρα, γιατί φαίνεται κιόλας οι κορυφές του Ολύμπου. Θα μπορούσε να είναι δηλαδή ένα πουλί σε τέτοιο ύψος? Όχι, τέτοιο ύψος δεν υπάρχουν πουλιά. Δεν υπάρχει. Το αντικείμενο, όπως το παρατήρησατε, μπορεί να έχει σχέση με κάποιο αεροσκάφος, κάποιο τζετ? Θα μπορούσε να είναι ένα αντικείμενο, ένα τζετ, αλλά από ό,τι ξέρω για λόγους ασφαλείας, λόγω της επιχείρησης, είχε δοθεί εντολή να μην πετάει τίποτα στην περιοχή και από ό,τι μετά το διασταυρώσαμε κιόλας με το ραντάρ στο χορτιάτι, δεν πετούσε τίποτα στην περιοχή, παρά μόνο το σύνολο. Έρχεται η συγκλονιστική αποκάλυψη με βίντεο και φωτογραφίες από τον Όλυμπο. Έχετε αναρωτηθεί ποτέ ποια συγγενική σχέση συνδέει την Ελένη Μενεγάκη με τον Brad Pitt? Ο τράγος να γεννιέται είναι προβατάκος. Γιατί δεν φοράνε αυτά οι φαντάροι για τον ήλιο? Και φέτος λοιπόν για εσάς που μας βλέπετε από το σπίτι έχουμε ένα ιδιαίτερο δωράκι, ένα λάπτοπ.
Για να το διεκδικήσετε όμως θα πρέπει να στείλετε ένα γραπτό μήνυμα γράφοντας τη λέξη πύλη, αφήνετε κενό το ονοματεπώνυμό σας και αποστέλλετε το μήνυμα αυτό στο νούμερο 54010. Είναι λοιπόν 2 μίνι λάπτοπ για όλους εσάς που παρακολουθείτε την εκπομπή αυτή από το σπίτι. Πάμε λοιπόν να δούμε τι ακριβώς έγινε στον Όλυμπο. Θα κάνουμε μάλλον μία παύση αυτή τη στιγμή. Θα παρακολουθήσουμε τι ακριβώς συνέβη μετά, αλλά στη φάση αυτή έχει έρθει η ώρα για να κάνουμε το πείραμα. Το πείραμα αυτό το οποίο θα σας δώσει τη δυνατότητα πλέον να καταλάβετε εάν εσείς έχετε την έκτη αίσθηση και να προβλέπετε το μέλλον, δηλαδή να είστε διορατικοί. Ένα πολύ ιδιαίτερο πείραμα το οποίο είναι επιστημονικά αποδεδειγμένο και βεβαίως θα αποδείξει εάν εσείς από το σπίτι μπορείτε να χρησιμοποιήσετε το δώρο αυτό. Ποια δύναμη κρύβεται μέσα σας και δεν την ξέρετε? Μπορεί να είσαστε ένα ιδιαίτερο άτομο με ξεχωριστές ικανότητες. Ετοιμαστείτε. Μετέχοντας αυτό το βράδυ στο πείραμα των πυλών του ανεξήγητου, θα μάθετε τον άγνωστο εαυτό σας. Λοιπόν, είναι μια πάρα πολύ ωραία στιγμή και ένα ξεκίνημα στην εκπομπή αυτή. Κάθε Σάββατο θα υπάρχει ένα πείραμα. Ένα πείραμα θα το κάνουμε μαζί σας. Εσείς από το σπίτι σας και εμείς από το στούντιο. Το πρώτο μας πείραμα που θα το διαχειριστεί η Μίρκα έγινε πριν από λίγα χρόνια στο Πανεπιστήμιο Duke της Αμερικής με συμμετοχή 800 φοιτητών. Έγινε από το τμήμα ψυχολογίας του Πανεπιστημίου, όπου οι καθηγητές μάζεψαν 800 φοιτητές και κάναν το πείραμα αυτό για την διαίσθηση που αν έχουν διαίσθηση, αν βλέπουν το μέλλον. Το πείραμα είναι σε 4 φάσεις. Στην πρώτη φάση πρέπει να προβλέψετε τι θα σας παρουσιάσει η Μίρκα σε αυτή την οθόνη. Θα έχουμε 2 πρόσωπα. Επιλεγμένα τυχαία. Μπάρακ Ομπάμα, Πούτιν. Βλαντιμίρ Πούτιν. Είναι οι 2 πλανητάρχες. Εσείς πρέπει να προβλέπετε και να γράφετε στο χαρτί σας από το 1 μέχρι το 10 ποιο πρόσωπο από τα 2 θα σας δείχνει η Μίρκα. Όχι να κλέβετε. Θα σας δίνουμε 5 δευτερόλεπτα. Δηλαδή θα λέει η Μίρκα. Νούμερο 1. Εσείς πρέπει να γράψετε στο χαρτί αμέσως τι θα σας δείξει η Μίρκα. Μετά από 5 δευτερόλεπτα θα σας δείχνουμε στην οθόνη ποιο πρόσωπο έχουμε επιλέξει. Στο τέλος και των 4 φάσεων θα σας δώσουμε ένα κλειδί για να υπολογίσετε τις επιτυχίες σας και τις αποτυχίες σας. Εάν έχετε επιτύχει πολλές φορές αυτή την πρόβλεψη, στις 4 φάσεις των προσώπων που θα σας δείχνουμε, τότε πραγματικά έχετε το χάρισμα της διαίσθησης και έχετε το χάρισμα να βλέπετε το μέλλον. Από εκεί και πέρα θα σας πούμε τι θα κάνουμε με εσάς. Πες τώρα. Έχετε λοιπόν ήδη μπροστά σας τα 4 χαρτιά που σας είπαμε προηγουμένως. Ένα για κάθε φάση του πειράματος. Είναι αριθμημένα κάθετα από το 1 μέχρι το 10, γιατί για 10 φορές θα μαντέψετε ποιο πρόσωπο θα σας δείξουμε. Όχι εγώ, ούτε εγώ το ξέρω, το control. Μάλιστα. Αυτά είναι επιλεγμένα τυχαία. Πάω εκεί πέρα. Θα κάνουμε οι 3 μας μια πρόβα, μια δοκιμή για να καταλάβετε περισσότερο. Ποια πρόσωπα, Μίρκα? Έχουμε διαλέξει 2 πρόσωπα. Θα κάνετε μόνο την πρώτη φάση για να μπούμε λίγο στο κλίμα. Είναι η αγαπημένη μου φάση, πρέπει να πω, γιατί εμένα με ενδιαφέρει ποιος από τους 3 σας έχει την. Εγώ θα βγω νικητής, βέβαια. Διότι είμαι αφεντικό και τα έχω κανονίσει να βγω εγώ. Και δεν θα μπορούμε να σας κρυφτούμε. Δεν ξέρει κανείς τίποτα από εμάς τους 3 ποια πρόσωπα θα βγουν. Λοιπόν, πάμε. Παίζουμε με τον Λαζόπουλο και την Τενίση. Ωραία. Ο Λάκης και η Μιμή, φίλοι μας. Λοιπόν. Λάκης Λαζόπουλος ή Μιμή Τενίση. Νούμερο 1. Πάμε, έχετε 5 δευτερόλεπτα. Γράψτε. Μιμή Τενίση, αν σημειώσατε Μιμή Τενίση, κάνει καλά. Νούμερο 2, για να συνεχίσουμε αμέσως, έτσι, με ρυθμό θα πηγαίνει το πείραμα. Και η αντίστροφη μέτρηση να ξεκινήσει. 5 δευτερόλεπτα, δεν αντιγράφετε, ελπίζω, για να δω. Και πάλι Μιμή Τενίση. Κάποιος έχασε.
Νούμερο 3. Συνεχίζουμε. Πάμε. Λάκης Λαζόπουλος. Πρέπει να το βρήκατε. Πάμε. Νούμερο 4. Νούμερο 4. Και βλέπω ότι και πολλοί από το κοινό συμμετέχουν, αν και θα έχετε την ευκαιρία και μετά. Μιμή Ντενίση. Νούμερο 6. Φτάνει. Μην πάμε μέχρι το 10. Δεν πάτε καλά, Κατάλαβα. αυτό. Διότι δεν έχω βρει κανένα, βέβαια. Μάλλον έχω βρει ένα. Τι είναι, εντάξει. Έχω βρει το τελευταίο, Ντενίση. Εσείς τι έχετε βρει? 3 στα 5. 3 στα 5. Για να δω, ψεύτη. Τι, να το. 3 στα 5. Ντενίση, Λάζο. 10 σημεία. 2 πρόσωπα. Εσείς σημειώνετε, πριν βεβαίως η Μίρκα αποκαλύψει τα πρόσωπα, τι θα σας δείξει. Αυτό σημαίνει διέστηση. Ωραία. Έχετε λοιπόν μπροστά σας το πρώτο χαρτί. Αυτό που γράφει φάση πρώτη για το πείραμα. Έχετε αριθμίσει, είπαμε, από το 1 μέχρι το 10 και παίζουμε με τους Μπαράκ Ομπάμα και Βλαντιμίρ Πούτιν. Και μαντεύετε εσείς, χωρίς να αντιγράφετε, χωρίς να κλέβετε, ειλικρινείς με τον εαυτό σας και πάνω απ' όλα ήρεμοι. Ξεκινάμε. Νούμερο 1. Το κοντρόλ μας έδωσε το Βλαντιμίρ Πούτιν. Συνεχίζουμε. Νούμερο 2. Και συνεχίζουμε και στο στούντιο. Οι ηρεμοί συγκεντρωμένοι. Βλαντιμίρ Πούτιν και πάλι. Συνεχίζουμε για το νούμερο 3. Μπαράκ Ομπάμα. Πάμε για το νούμερο 4. Δεν αντιγράφετε και σημειώνετε απλά το πρόσωπο που σας έρχεται στο μυαλό πρώτο. Βλαντιμίρ Πούτιν. Αν το σημειώσατε, κάνατε καλά. Πάμε νούμερο 6. 5. Έκανα λάθος, συγγνώμη. Είμαστε στο νούμερο 5 και είναι ο Μπαράκ Ομπάμα. Είμαστε λοιπόν έχουμε ολοκληρώσει τη μέση του πειράματος. Νούμερο 6 τώρα. Βλαντιμίρ Πούτιν. Νούμερο 7. Βλαντιμίρ Πούτιν. Νούμερο 8. Δεν είδα χαρούμενες αντιδράσεις από το κοινό. Βλαντιμίρ Πούτιν. Νούμερο 9. Μπαράκ Ομπάμα. Και νούμερο 10 για να ολοκληρώσουμε την πρώτη φάση του πειράματος. Ελπίζω με επιτυχία. Μπαράκ Ομπάμα. Η πρώτη φάση έχει ολοκληρωθεί. Πάμε λοιπόν αμέσως τώρα στην δεύτερη φάση του πειράματος, όπου ο βαθμός δυσκολίας μεγαλώνει λιγάκι, αυξάνεται. Και αυτό γίνεται γιατί θα πρέπει να επιλέξετε, να προβλέψετε μάλλον εσείς, μεταξύ 3 προσώπων. Πάμε λοιπόν μερικά να δούμε τα 3 πρόσωπα αυτά είναι 3 φίλοι μας. Ο Γιώργος Αυτιάς, ο Γιώργος Παπαδάκης και ο Καμπουράκης. Ο Δημήτρης Καμπουράκης. Ο Δημήτρης Καμπουράκης. Είναι 3 αγαπημένοι σε εσάς και σε εμάς παρουσιαστές. Πρέπει λοιπόν από αυτούς τους 3 να προβλέπετε κάθε φορά τι θα σας βγάλει το κοντρόλ και η Μίρκα. Πάμε. Να σημειώνετε πριν τους δείτε ποιον θα δείτε. Διαλέγουμε πάντα πρόσωπα που μπορείτε να θυμάστε. Πάμε Μίρκα, γρήγορα. Και παίρνουμε νούμερο 1 λοιπόν. Εγώ κοιτάω τι σημειώνει η κυρία δίπλα μου. Είναι ο Δημήτρης Καμπουράκης. Παίζουμε με τους Δημήτρη Καμπουράκη, Γιώργο Παπαδάκη, Γιώργο Αυτιά. Και συνεχίζουμε νούμερο 2. Γιώργος Αυτιάς. Νούμερο 3.
Πανηγυρισμούς βλέπω στο κοινό. Τα ονόματα είναι Αυτιάς Παπαδάκης Καμπουράκης. Αυτιάς Παπαδάκης Καμπουράκης. Αυτά είναι τα ονόματα 3. Γιώργος Αυτιάς και πάλι. Συνεχίζουμε. Νούμερο 4. Δημήτρης Καμπουράκης. Νούμερο 5. Στη μέση κιόλας της δεύτερης φάσης. Και εσείς ήρεμοι και συγκεντρωμένοι μαντεύετε. Δημήτρη Καμπουράκη μας δίνει πάλι το κοντρόλ. Νούμερο 6.